Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο podcast Οδυσσέας, Ουλύσσες στη λατινική μεταγραφή. Μια σειρά επεισοδίων αφιερωμένη στην επινοητικότητα και το επιχειρηματικό ταξίδι. Είμαι ο Παναγιώτης Φρατζής και μαζί θα γνωρίσουμε τον κόσμο του Enterprise Europe Network, του μεγαλύτερου δικτύου υποστήριξης μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων με διεθνείς φιλοδοξίες. Σήμερα, στο πρώτο επεισόδιο, έχω τη χαρά να φιλοξενώ τον καλό συνάδελφο Σπύρο Κελίδη. Ο Σπύρος είναι στέλεχος της ΆΝΚΟ Δυτικής Μακεδονίας ΑΕ, αναπτυξιακού οργανισμού τοπικής αυτοδιοίκησης, σύμβουλος του Enterprise Europe Network και πρόεδρος του Sector Group της αγροδιατροφής. Σπύρο, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα, Παναγιώτη. Αλήθεια, πότε ξεκινάει η σχέση σου με το δίκτυο? Στην πραγματικότητα η σχέση μου με το δίκτυο ξεκίνησε το 1999, όταν έκανα την πρακτική μου άσκηση στο Euro Info Center στην ΆΝΚΟ στην Κοζάνη, μέσω του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Leonardo da Vinci. Λίγα χρόνια μετά, το 2002, ξεκίνησα να εργάζομαι στην ΆΝΚΟ και συγκεκριμένα στο Euro Info Center. Από το 2008 και μετά, όταν γεννήθηκε το Enterprise Europe Network από τη συγχώνευση των δικτύων EICs και IRCs, ο ρόλος μου στο δίκτυο αφορούσε κυρίως την πληροφόρηση και συμβουλευτική των επιχειρήσεων της περιοχής μας για θέματα νομοθεσίας, χρηματοδοτήσεων, εξωστρέφειας και καινοτομίας. Παράλληλα, συμμετείχα σε ομάδες εργασίας υπό την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της ΕΙΣΜΕΑ, με έμφαση σε θέματα εσωτερικής αγοράς, SME feedback, καθώς και σε ομάδες προγραμματισμού και υλοποίησης τεχνολογικών εργαλείων, IT tools, που στόχο είχαν την εύρυθμη καθημερινή λειτουργία του δικτύου. Ως IT expert και IT correspondent στη συνέχεια, παρήχα στους εταίρους της ελληνικής κοινοπραξίας του δικτύου τεχνική υποστήριξη και εκπαίδευση, ενώ παράλληλα είχα συνεχή επικοινωνία με την υπεύθυνη ομάδα εργασίας της ΕΙΣΜΕΑ, του συντονιστικού οργάνου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σε θέματα τεχνικής φύσεως. Υπό την αιγίδα του δικτύου υπήρξε επίσης μέντορας για τα δίκτυα EEN της Βραζιλίας και της Αιγύπτου, με στόχο να καταφέρουν οι φορείς μέλη του EEN τρίτων χωρών να εφαρμόσουν με επιτυχία όλο το φάσμα των υπηρεσιών και των εργαλείων του δικτύου στις επιχειρήσεις πελάτες τους, παρέχοντας παράλληλα διαρκή υποστήριξη και εκπαίδευση. Υπάρχει μια σημαντική στιγμή στη διαδρομή σου με το δίκτυο που ξεχωρίζεις? Κάθε στιγμή, Παναγιώτη, στη διαδρομή μου με το δίκτυο είναι μοναδική ή ξεχωριστή. Είτε αυτή αφορά την παροχή υπηρεσιών του δικτύου προς τις επιχειρήσεις πελάτες μας, είτε αφορά τη συνεργασία μου με άλλα μέλη του δικτύου εντός και εκτός χώρας. Από τις αξιομνημόνευτες θα έλεγα είναι η πολύχρονη συμμετοχή μου σε διεθνείς εκθέσεις και B2B, συνοδεύοντας εξωστρεφείς τοπικές επιχειρήσεις και παρέχοντας στο πεδίο της πραγματικής αγοράς υποστήριξη με στόχο τη σύναψη επιχειρηματικών συμφωνιών, που αποτελεί φυσικά και τη βασική επιδίωξη του δικτύου μας. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η πρόσφατη συμμετοχή μου στη Fancy Food Show στη Νέα Υόρκη, τη μεγαλύτερη έκθεση τροφίμων στη Βόρεια Αμερική, όπου συνόδευσα 4 τοπικές, δυναμικές και εξωστρεφείς επιχειρήσεις σε επιχειρηματική αποστολή που διοργανώθηκε από κοινού με την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Στο πλαίσιο της έκθεσης, είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε σημαντικές συναντήσεις και με εκπροσώπους του δικτύου EEN στην Αμερική και παράλληλα να διοργανώσουμε μια βραδιά γευσηγνωσίας σε γνωστό εστιατόριο στο Μανχάταν, Λόι εστιατόριο, με στόχο τη δικτύωση τοπικών ελληνικών επιχειρήσεων και την προώθησή τους στην αμερικανική αγορά. Θα ξεχώριζα επίσης και την τιμή που μου είχε κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να παρουσιάσω μαζί με Γερμανίδα συνάδελφο την απονομή βραβείων καλών πρακτικών του δικτύου στο πλαίσιο του ετήσιου συνεδρίου στην Πρατισλάβα στη Σλοβακία το 2016.
Τέλος, δεν θα ήθελα να παραλείψω την ευκαιρία που μου δόθηκε να αναλάβω την προεδρία και το συντονισμό του Sector Group AgriFood, που είναι και το μεγαλύτερο sector group σε όλο το δίκτυο όσον αφορά τον αριθμό ενεργών μελών. Αυτή τη στιγμή έχουμε 100 μέλη από 28 διαφορετικές χώρες. Πώς λειτουργεί για σένα η εμπειρία σου από το Sector Group? Θα έλεγα, αν μου επιτρεπόταν ο όρος, η εμπειρία μου από το Sector Group λειτουργεί σαν ναρκωτικό. Είναι εθιστική. Όσο περισσότερο ασχολούμαι με τη συγκεκριμένη ομάδα, τόσο περισσότερο ανακαλύπτω την γοητεία να συνεργάζομαι με συναδέλφους από διαφορετικές χώρες που έχουν ως κοινό στόχο την καινοτομία και την εξωστρέφεια ενός επιχειρηματικού κλάδου με τεράστια δυναμική, όπως είναι ο κλάδος της αγροδιατροφής. Μέσα από την σχεδόν καθημερινή μας επαφή εντοπίζουμε όλες τις δυνατότητες που μπορεί να προσδώσει το δίκτυο EEN στις επιχειρήσεις του κλάδου, αναπτύσσουμε συνέργειες, εκπαιδεύουμε στελέχη και παράλληλα γινόμαστε επιταχυντές δικτύωσης με προστιθέμενη αξία εντός και εκτός Ευρώπης, όπου δηλαδή το δίκτυο έχει παρουσία. Αυτή λοιπόν η στενή σχέση μεταξύ μας ως μέλη του Sector Group κάνει την καθημερινή μας δουλειά προς τις επιχειρήσεις ευκολότερη και φυσικά αποδοτικότερη, αφού κάθε φορά που επικοινωνώ με κάποιον συνάδελφο για κάποιο επιχειρηματικό θέμα, ξέρω ποιος κρύβεται πίσω από ένα απρόσωπο αριθμό τηλεφώνου ή δεν είναι μια απλή ηλεκτρονική διεύθυνση στην οποία θα σταλεί ένα τυπικό email. Ποιο είναι κατά τη γνώμη σου το μεγάλο πλεονέκτημα του δικτύου? Παναγιώτη, η βαθιά γνώση της αγοράς των επιχειρηματικών αναγκών σε τοπικό και διεθνές επίπεδο, καθώς και η γνώση των πολιτικών και των εργαλείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την υποστήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, είναι κατά τη γνώμη μου το μεγάλο πλεονέκτημα του δικτύου. Ταυτόχρονα θα έλεγα ότι το δίκτυο είναι το εργαλείο για να χτίσουμε μια αμφίδρομη σχέση εμπιστοσύνης με τις επιχειρήσεις, να εντοπίσουμε τις ανάγκες τους και να τις βοηθήσουμε να καινοτομήσουν και να γίνουν εξωστρεφείς σε ένα διαρκώς μεταβαλλόμενο και ανταγωνιστικό διεθνές περιβάλλον. Αξίζει να τονίσουμε ότι οι κύριες υπηρεσίες του δικτύου μας είναι η πρόσβαση σε διεθνείς αγορές, η καινοτομία και η ερευνητική συνεργασία, καθώς και η υποστήριξη σε θέματα επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Συνολικά, το δίκτυο συνδέει τις επιχειρήσεις μεταξύ τους και παρέχει υποστήριξη για την ανάπτυξη, την καινοτομία και τη διεθνή επιχειρηματικότητα. Γι' αυτό και η δικτύωση είναι η ναυαρχίδα των υπηρεσιών μας. Τι κάνουν καλά οι ελληνικές επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον κλάδο? Ο κλάδος της αγροδιατροφής στην Ελλάδα επιδεικνύει τα τελευταία χρόνια μια ισχυρή δυναμική και μια ιδιαίτερη ανθεκτικότητα στον τομέα των εξαγωγών. Άλλωστε είναι γνωστό ότι η ποιότητα των ελληνικών αγροδιατροφικών προϊόντων αποτελεί ένα ισχυρό ανταγωνιστικό και εξαγωγικό πλεονέκτημα. Αν και η καινοτομία δεν αφορά πολύ μεγάλο αριθμό επιχειρήσεων, εντούτοις η επιμονή στην ποιότητα, οι εξαιρετικές πρώτες ύλες και πλέον και η πολύ καλή συσκευασία αποτελούν ένα μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα και παράλληλα ένα όχημα θα λέγαμε για να κατακτήσουν τις ευρωπαϊκές αλλά και τις διεθνείς αγορές. Ένα σημείο που υστερούμε ως ελληνικές επιχειρήσεις, αλλά μπορεί να βελτιωθεί και με την υποστήριξη της ελληνικής πολιτείας, είναι οι συνέργειες, έτσι ώστε να δημιουργηθούν μεγαλύτερα και πιο αποτελεσματικά επιχειρηματικά σχήματα για να μπορούν να έχουν ευκολότερα πρόσβαση στην έρευνα για την ανάπτυξη καινοτομιών και φυσικά καλύτερη πρόσβαση σε πηγές χρηματοδότησης που είναι και ο κινητήριος μοχλός μετά από αρκετά χρόνια οικονομικής δυσπραγίας λόγω της κρίσης στην Ελλάδα, όπως όλοι ξέρουμε. Ταυτόχρονα όμως είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό να βλέπουμε μικρές οικογενειακές ελληνικές επιχειρήσεις να αξιοποιούν εργαλεία και ευκαιρίες και να έχουν πολύ σημαντικές επιτυχίες τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Και στο ταξίδι αυτό το δίκτυο μπορεί να έχει πολύ σημαντική συμβολή. Σε μια εποχή που η ορθή αξιοποίηση των φυσικών πόρων επιβάλλεται ώστε να μπορέσουμε να επιβιώσουμε όλοι, ο κλάδος της αγροδιατροφής πρέπει να επιδείξει μεγαλύτερο σεβασμό στο περιβάλλον, έτσι ώστε η λειτουργία του να διαφυλάξει τις πρώτες ύλες που χρησιμοποιεί
και παράλληλα να αξιοποιήσει τις τεχνολογίες και την καινοτομία που γεννιέται καθημερινά προς την κατεύθυνση αυτή. Επενδύσεις σε τεχνολογία. Η χρήση σύγχρονων τεχνολογιών στη γεωργία, στην παραγωγή και στη διαχείριση της αλυσίδας εφοδιασμού μπορεί να βελτιώσει την απόδοση και την ποιότητα των προϊόντων. Εκπαίδευση και κατάρτιση. Η εκπαίδευση των αγροτών και των εργαζομένων στον τομέα της αγροδιατροφής σχετικά με βέλτιστες πρακτικές, αειφορικές μεθόδους και νέες τεχνολογίες είναι ουσιώδους σημασίας. Διαχείριση αλυσίδας εφοδιασμού. Η βελτίωση της διαχείρισης της αλυσίδας εφοδιασμού μπορεί να συνεισφέρει στη μείωση των απολειών και τη βελτίωση της αποδοτικότητας. Προώθηση της καινοτομίας στο μάρκετινγκ. Ενδυνάμωση των επιχειρήσεων να χρησιμοποιούν καινοτόμες προσεγγίσεις στο μάρκετινγκ, καθώς και τη διείσδυση σε νέες αγορές. Αειφορικές πρακτικές. Η υιοθέτηση περισσότερων αειφορικών πρακτικών σε όλα τα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας μπορεί να βελτιώσει την εικόνα του κλάδου και να συντελέσει στην προσέλκυση των καταναλωτών. Θα έλεγα εν συντομία πως η δημιουργία αλυσίδων αξίας στον αγροδιατροφικό κλάδο είναι το μέγα ζητούμενο, ειδικά στη χώρα μας. Μια αλυσίδα που θα ενσωματώνει όλα τα παραπάνω συστατικά. Ευχαριστώ πολύ Σπύρο, ευχαριστώ που μας ακούσατε. Μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα επεισόδια, γιατί είμαστε μαζί σε αυτό το ταξίδι.